Αυτό το δέντρο πέρυσι που το κλάδεψα ήταν άδειο. Όσοι έχουν εμπειρία μπορούν να αντιληφθούν την πιο παλιά βλάστηση εδώ που είναι πιο σκούρα και πάνω την πιο νεαρή βλάστηση. Θα κάνω ένα zoom για να το δείτε καλύτερα. Εδώ είναι νεαρή βλάστηση. Όλη αυτή είναι νέα βλάστηση. Βλέπετε πόση πολύ υπάρχει. Όλη αυτή πέρυσι δεν υπήρχε. Το δέντρο ήταν άδειο, ήταν γυμνό, ήταν ακάλυπτο. Τώρα έχει γεμίσει, σκιάζεται, προστατεύεται και έχει και αρκετά φύλλα για να φωτοσυνθέσει και να τραβήξει πάνω χυμούς. Βλέπετε, γέμισε. Πώς μεταφράζεται τώρα αυτό στις παραφιάδες κάτω? Όταν το δέντρο είναι σε ανισορροπία και στρεσάρεται, πιέζεται από πάνω να έχει αρκετά φύλλα, όταν του λείπουν λοιπόν φύλλα από πάνω, προσπαθεί να αναπληρώσει από όσο πιο χαμηλά γίνεται. Από τη ρίζα, από το λαιμό ή χαμηλά στον κορμό, πετώντας έτσι παραφιάδες. Δεν έχει σημασία αν είναι άγριες ή ήμερες ή οτιδήποτε. Χαρακτηριστικό είναι ότι όταν το δέντρο είναι στρεσαρισμένο έχει αυτή τη μορφή των φύλλων. Βλέπετε είναι πολύ μικρά, άγρια, τα μεχοσογονάτια διαστήματα είναι πολύ μικρά, ανοίγει από πολλά μάτια δηλαδή, με σκοπό να αναπληρώσει σε φύλλο και να προστατεύσει τις μονάδες που φωτοσυνθέτουν, τα φύλλα του. Όσο το δέντρο ηρεμεί, αρχίζει αυτή η εικόνα και αλλάζει. Όσο ανεβαίνουμε απάνω, αυτή η εικόνα αλλάζει και αρχίζουν τα φύλλα του και γίνονται πιο μεγάλα. Δεν γίνονται ακόμα όπως τα κανονικά παραγωγικά φύλλα, αλλά βλέπετε ότι αρχίζει κάπως το δέντρο και ηρεμεί. Όσο λοιπόν πάνω το φύλλωμά του αυξάνει, πληθαίνει και καλύπτεται το δέντρο, τόσο οι παραφιάδες αρχίζουν ας πούμε και ημερεύουν. Σκοπός λοιπόν των παραφιάδων για το δέντρο είναι να του δώσουν παραπάνω φύλλα. Αν έρθω λοιπόν εγώ και τα αφαιρέσω από κάτω, όπως πολλοί κάνουν, γιατί έτσι είναι πιο όμορφο, ουσιαστικά αφαιρώ τον παράγοντα με τον οποίο το δέντρο προσπαθεί να ισορροπήσει την ανισορροπία που έχουμε προκαλέσει. Διότι αυτά τα φύλλα το δέντρο τα χρειάζεται. Όταν όμως καταφέρουμε και του δώσουμε χώρο να καλύψει την κόμη του με φύλλα, όπως βλέπετε εδώ, με νέους βλαστούς, ηρεμεί από κάτω, ηρεμούν τα φύλλα όπως είπαμε, γίνονται πιο ήμερα και πλέον μπορούμε με άνεση να αφαιρέσουμε τις παραφιάδες από κάτω χωρίς αυτές να ξαναδημιουργηθούν. Διαφορετικά απλά ξεκινάμε ένα πόλεμο με τις παραφιάδες και συνεχώς τις κυνηγάμε να τις κόβουμε. Γι' αυτό λοιπόν εγώ προτείνω, αφήστε τις παραφιάδες ως ένα δείκτη ισορροπίας του δέντρου, κοιτάξτε να ισορροπήσετε το δέντρο, να του δώσετε βλάστηση απάνω και όταν δείτε ότι ισορρόπησε το δέντρο, με ασφάλεια μπορείτε να αφαιρέσετε τις παραφιάδες, οι οποίες θα αργήσουν να ξαναβγούν ή ίσως και να μην βγουν και καθόλου. Δείτε για παράδειγμα αυτό εδώ το δέντρο που συνεχίζει να είναι γυμνό, παρότι έχει μία κάποια νέα βλάστηση που το καλύπτει, αντιλαμβάνεστε ότι ακόμα είναι γυμνό. Γι' αυτό και έχει έντονες ακόμα παραφιάδες σε αριθμό αλλά και σε αγριάδα, όπως λέω εγώ. Σιγά σιγά του χρόνου ενδεχομένως, μόλις γεμίσει αυτό το δέντρο, θα ασχοληθώ με τις παραφιάδες να τις κόψω. Εδώ έχουμε δύο δέντρα που είναι σε πάρα πολύ καλή ισορροπία. Έχουν πλούσια κόμη, πλούσια φιλοσιά και όπως βλέπετε δεν έχουν καθόλου παραφιάδες.
Δεν είναι γιατί τις αφαίρεσα, είναι γιατί δεν έβγαλε. Το ίδιο και αυτό το δέντρο. Βλέπετε, είναι γεμάτο πάνω και οι παραφιάδες του είναι λίγες. Πετάει όμως βλαστούς χαμηλά. Αυτό μου δίνει ένα σημάδι εμένα ως κλαδευτή ότι το δέντρο θα ήθελε να ξεκινάει τη βλάστησή του από πιο χαμηλά. Και όντως χαμηλά, βλέπετε εδώ οι βραχίονες του είναι άδειοι. Το δέντρο το ίδιο επιθυμεί αυτός να τους γεμίσει. Γι' αυτό και εγώ θα ακούσω το δέντρο και θα του το επιτρέψω να γεμίσει. Με ενδιαφέρει να γεμίσει αυτό εδώ το κενό. Γι' αυτό και το δέντρο πετάει, βλαστούς βλέπετε από εδώ.